Όπως κάθε χρόνο η Ονειρούπολη είχε βάλει τα καλά της να υποδεχτεί τον Άη Βασίλη. Ο Ελαττούλης ήταν στημένος στο κέντρο της πολιτείας. Είχε απλώσει τα κλαδιά του και περίμενε τα δώρα του Άη Βασίλη. Την πρώτη μέρα του χρόνου, όπως κάθε πρωτοχρονιά, όλα τα παιδάκια της Ονειρούπολης θα έβρισκαν ένα δωράκι στα κλαδιά του. Η Βασιλικούδα ζει στην πολιτεία με τους 1000 κόκορες ανεμοδείκτες, αλλά αυτή την πρωτοχρονιά θα την περάσει στην Ονειρούπολη. Φέτος η Βασιλικούδα δεν θέλει δώρα από τον Άη Βασίλη. Θα κάνει μια ευχή, θα ζητήσει να έρθει ο Τουρτούρη στην Ονειρούπολη. Ο Τουρτούρη είναι χιονάνθρωπος και ζει στο Βόρειο Πόλο. Τον έφτιαξε η Βασιλικούδα και του ζήτησε να μην λιώσει ποτέ. Κάθε χρόνο, την παραμονή της πρωτοχρονιάς, ο Τουρτούρη επισκέπτεται τη Βασιλικούδα και κάνουν μαζί βόλτες στις πλατείες της πολιτείας με τους 1000 κόκορες ανεμοδείκτες. Η Βασιλικούδα ανησυχεί πολύ. Τι θα γίνει φέτος? Πρέπει να ειδοποιήσει τον Τουρτούρη να μην πάει στην πολιτεία με τους 1000 κόκορες ανεμοδείκτες. Πώς να έρθει ο Τουρτούρης στην Ονειρούπολη? Το βρήκε. Θα κάνει μία ευχή στο συντριβάνι των ευχών και θα στείλει και ένα γράμμα στον Άη Βασίλη. Στο σπιτάκι του ηλεκτρονικού ταχυδρομείου της Ονειρούπολης υπήρχε συνοστισμός. Η Βασιλικούδα θέλει και αυτή να στείλει μήνυμα στον Άη Βασίλη. Εκεί εργάζεται εθελοντικά ο Ερνέστος. Λοιπόν, τι θέλεις να γράφει το μήνυμά σου στον Άη Βασίλη? Τη ρωτά ο Ερνέστος. Αγαπητέ Άη Βασίλη, φέτος δεν θέλω δώρο. Θέλω να μου φέρεις τον Τουρτούρη. Πες του πως θα είμαι στην Ονειρούπολη και πως του υπόσχομαι να μην ζεσταθεί καθόλου. Είναι ήδη εδώ η παγωνιά με τους γιους της, το Δεκέμβρη και το Γενάρη. Έχουν πιάσει δουλειά στο παγοδρόμιο της Ονειρούπολης, για να τον κρατούν κατεψυγμένο. Αγαπημένα Άη Βασίλη, είμαι καλό κορίτσι και καλή μαθήτρια. Σε παρακαλώ να μου φέρεις τον Τουρτούρη στην Ονειρούπολη, είπε η Βασιλικούδα. Α, και ένα ιστερόγραφο για τον Τουρτούρη. Τουρτούρη, θα σε περιμένω παραμονή πρωτοχρονιάς, στο σιδηροδρομικό σταθμό της Ονειρούπολης, να κάνουμε βόλτα με το τρενάκι. Σε ποια διεύθυνση να στείλω το mail? Ρώτησε ο Ερνέστος, που παράλληλα εκείνη την ώρα έκανε τσάτ με τη Ροξάνα. Στην Κεσαρία ή στο Ροβανιέμι? Τάχασε η Μαριάννα, δεν ήξερε τι να πει. Στο Ροβανιέμι, είπε τελικά διστάζοντας. Αυτό δεν είναι κοντά στο Βόρειο Πόλο? Εκεί θα το στείλω, είπε ο Ερνέστος και εκείνη την ώρα έστελνε ένα ηλεκτρονικό φιλί στη Ροξάνα και χωρίς καθυστέρηση κάνει κλικ στη διεύθυνση Άγιος Βασίλης της Κεσαρίας. Εντάξει, ρώτησε η Βασιλικούδα. Ναι, οκ, μην ανησυχείς. Το επόμενο παιδάκι παρακαλώ, είπε ο Ερνέστος. Την παραμονή της πρωτοχρονιάς, όλοι οι κάτοικοι της Ονειρούπολης είναι συγκεντρωμένοι στο κεντρικό σιδηροδρομικό σταθμό της Δράμας για να υποδεχθούν τον Άη Βασίλη. Ο Άη Βασίλης θα φτάσει με το μεγάλο παθμισμένο τρένο, θα φτάσει με το τσουβάλι του γεμάτο δωράκια για τα παιδιά της Ονειρούπολης. Θα τα κρεμάσει παραμονή της πρωτοχρονιάς στον Ελαττούλη. Το μικρό τρενάκι της Ονειρούπολης τον περιμένει στην πλατεία. Από τα μεγάφωνα του σιδηροδρομικού σταθμού ακούστηκε η ανακοίνωση. Προσοχή παρακαλώ, η αμαξοστοιχεία Ανθόκηπη Δράμα με ανταπόκριση από Βόρειο Πόλο θα εισέλθει εντός λίγων λεπτών στο σταθμό. Πράγματι, σε λίγα λεπτά η αμαξοστοιχεία κατέφθασε. Πρώτα ακούστηκε το σφύρισμα και η μηχανή που ανταμετούσε τσακ τσουκ. Μετά φάνηκε ο βαθμός του τρένου. Τέλος, η καταπλημένη μηχανή. Όταν το τρένο σταμάτησε, κατέβηκε ένα πλήθος επιβατών, αλλά ο Άη Βασίλης πουθενά. Από το μεγάφωνο ακούστηκε και δεύτερη ανακοίνωση.
Είμαστε στη δυσάρεστη θέση να σας ενημερώσουμε ότι ο Άι Βασίλης δεν θα είναι αυτή την πρωτοχρονιά στην Ονειρούπολη. Έχασε το τρένο με προορισμό την Ονειρούπολη γιατί η βοηθή του, οι τάρνητοι, κόλλησαν στα χιόνια. Η Βασιλικούδα απογοητεύτηκε. Δεν γίνονται Χριστούγεννα στην Ονειρούπολη χωρίς τον Άι Βασίλη και τον Τουρτούρι. Όμως βαθιά μέσα της εξακολουθούσε να υπάρχει μια σπίθα ελπίδας. Κανείς δεν πρόσεξε τον τελευταίο επιβάτη που κατέβηκε. Όλοι έφυγαν απογοητευμένοι. Η Βασιλικούδα μόνη της πια στο σταθμό πλησιάζει ένα φτωχοντυμένο παράξενο γέροντα που κατέβηκε τελευταίος από το τρένο. «Παππού, από πού έρχεσαι?» τον ρωτά. «Πες μου, είδες τον Άι Βασίλη? Είδες ένα χιονάνθρωπο μέσα στο τρένο?» «Ναι», απαντά ο γέροντας. «Ο Άι Βασίλης ήρθε και το χιονάνθρωπο που λες, σαν να τον είδα, που επιβιβάστηκε στο τρένο, όταν σταθμεύσαμε για λίγο στο μεθοριακό σταθμό Παταραγωνίας». Όταν ο σταθμός άδειασε και ο σταθμάρχης όπως πάντα, αφού ξέχασε να ελέγξει το τρένο, μπήκε στο σταθμαρχείο. Ο Τουρτούρι με 1000 προφυλάξεις κατέβηκε από το τρένο με το ψυχροκίνητο. Ένας μακρύς δρόμος απλωνόταν μπροστά του. Πού να είναι άραγε το παγοδρόμιο, συλλογίστηκε. Και τότε είδε μια παλιά γνώριμη τη Ροζίνα. «Τι κάνεις, Ροζίνα? Χαίρομαι που σε βλέπω», είπε ο Τουρτούρι. «Μπορείς, σε παρακαλώ, να μου πεις πώς θα πάω στην Ονειρούπολη?» «Εκεί πάω κι εγώ», του λέει η Ροζίνα, «να σε στέλνω τη γούνα μου στη φουφού του Καστανά. Το παγοδρόμιο είναι 2 στενιά πιο πέρα. Θα περάσεις από το σπιτάκι με το μαλλί της μάγισσας των Χριστουγέννων, της Φοβίχτρας. Πρόσεξε μην μιλήσεις όταν περάσεις από εκεί, η μάγισσα θα σου κλέψει τη φωνή. Από εκεί είναι κοντά, ένα ροζ χαρωτό μαλλί της γριάς δρόμους». «Άλλος δρόμος δεν υπάρχει?» ρώτησε ο Τουρτούρι, που τον ανησύχησε περισσότερο η φουφού και όχι η Φουφίχτρα. «Προτιμώ να αποφύγω τη φουφού του Καστανά». «Ναι, βέβαια», είπε η Ροζίνα. «Θα κάνεις μόνο λίγο κύκλο. Θα περάσεις τη λεωφόρο των συναισθημάτων, θα περάσεις τρέχοντας από τον εγκατελειμμένο νερόμυρνο μεταξωτικά, θα μπεις στο πάρκο των χαρμένων Ατλαντίδας και θα διαβείς την κουνιστή γέφυρα και τους 88 παγωμένους καταράκτες. Από εκεί, μέχρι να πεις Τουρτούρισα, έφτασες». «Ευχαριστώ πολύ», είπε ο Τουρτούρι και έβαλε μπρος το ψυχροκίνητο. Πρόσεξε κάτι», φώναξε η Ροζίνα, αλλά ο Τουρτούρι είχε ήδη ξεκινήσει να κατεύθυνση τη λεωφόρο της στενής γέφυρας. Ο Τουρτούρι προσπέρασε τρέμοντας και τρέχοντας το νερόμυλο μεταξωτικά και μπήκε στο πάρκο της χαμένης Ατλαντίδας. Λαχανιασμένος στάθηκε στη γέφυρα με τους 87 παγωμένους καταράκτες και το συντριβάνι των ευχών. Και τότε είδε την πινακίδα. Σεβασμό στη φύση και τους κατοίκους της. Απαγορεύεται η είσοδος σε κάθε φύσεως τροχοφόρα. Εξαιρούνται καρουτσάκια με μωρά. Δεν πρόλαβε καλά να διαβάσει την πινακίδα ο Τουρτούρι και μπροστά του βρέθηκε αγριοπός ο φύλακας του πάρκου. «Χίλια συγγνώμη», είπε φοβισμένος ο Τουρτούρι. «Είμαι ξένος εδώ. Δεν ήξερα. Είμαι καλεσμένος». «Δεν έχει να κάνει», τον έκοψε ο φύλακας. «Την ταυτότητα σου παρακαλώ, διαβατήριο, βίζα εισόδου, ό,τι έχεις». «Διαβατήριο, τι είναι αυτό?» είπε ο Τουρτούρι. «Άδεια εισόδου στην πολιτεία και κάτι που να αποδεικνύει την ταυτότητά σου». «Έχω μόνο ένα δαχτυλίδι, κύριε», απάντησε ο Τουρτούρι. «Μου το χάρισε ένα κορίτσι από την πολιτεία με τους 1000 κόκορες ανεμοδείχτες». «Δαχτυλίδι και από άλλη πολιτεία? Δεν νομίζω πως ισχύει στην Ονειρούπολη. Τέλος πάντων. Αυτά τα γνωρίζει ο Δήμαρχος. Συλλαμβάνεσαι, θα σε οδηγήσω στο Δημαρχείο». Μεγάλη αναστάτωση επικρατούσε στο Δημαρχείο. Ο Δήμαρχος μιλούσε στο τηλέφωνο με το Γραφείο Ευρέσεως Εργασίας. «Τι, ακόμη δεν βρήκατε μηχανοδηγό αντικαταστάτη το Άι Βασίλη? Όλοι θέλουν να περάσουν με τις οικογένειές τους το βράδυ της Πρωτοχρονιάς. Και ποιος θα οδηγήσει το τρενάκι της Ονειρούπολης? Πρέπει οπωσδήποτε αμέσως να βρούμε οδηγό για το τρενάκι», οριόταν ο Δήμαρχος. «Θα εκτεθώ στους επίσημους καλεσμένους μου. Τι θα λέει ο Δήμαρχος της πολιτείας με τους 1000 κόκορες ανεμοδείχτες και τη φιλοξενία της Ονειρούπολης?» 1000 κόκορες ανεμοδείχτες
σκύρτησε η καρδιά του Τουρτούρη. Επομένως μπορεί να είναι εδώ και η Βασιλικούδα. Ο δήμαρχος έκλεισε το τηλέφωνο και στράφηκε στο φύλακα. «Ποιο είναι το αδίκημα του συλληφθέντος? Πείτε μου γρήγορα. Έχω πολύ πιο σοβαρά ζητήματα να λύσω». «Παράνομη είσοδο στην Ονειρούπολη χωρίς διαβατήριο και βίζα και παράβαση κώδικα οδικής κυκλοφορίας, δήμαρχε», απάντησε ο φύλακας. «Παραμονή πρωτοχρονιάς, η είσοδος είναι ελεύθερη σε όλους», απάντησε ο δήμαρχος. «Και την παράβαση του κώδικα οδικής κυκλοφορίας θα επιβληθεί πρόστιμο». Ο Τουρτούρη δεν είχε να πληρώσει και σκέφτηκε να πετάξει μια ιδέα στο τραπέζι του δημάρχου. Αν προσλαμβανόταν εκείνος ως μηχανοδηγός για το τρενάκι της Ονειρούπολης, έτσι θα πάτιζαν το πρόστιμο. Ο δήμαρχος, πρακτικός άνθρωπος, το αποφάσισε αμέσως. Στις δύσκολες στιγμές φαίνονται οι μεγάλοι άντρες. «Με σώζεις, χιονάνθρωπε μου, αλήθεια μπορείς?» Η Βασιλικούδα περίμενε για να ανεβεί στο τρενάκι της Ονειρούπολης. «Δεν μπορεί. Όπως είπε και ο γέροντας, ο Άι Βασίλης είχε έρθει. Το τρενάκι κατέφθασε και τότε έγινε το θαύμα που περίμενε. Στη θέση του οδηγού καθόταν ο Τουρτούρη. Το τρενάκι σταμάτησε και μόλις άνοιξε η πόρτα, κατέβηκε ο Τουρτούρη καμαρωτός μηχανοδηγός. Η Βασιλικούδα συγκινήθηκε τόσο που δάκρυα χαράς πλημμύρισαν τα μάτια της, έτρεξε κοντά του και έπεσαν ο ένας στην αγκαλιά του άλλου. «Εγώ σε κάλεσα στην Ονειρούπολη, Τουρτούρη», έλεγε και ξανά έλεγε η Βασιλικούδα. «Εγώ έστειλα μήνυμα στον Άι Βασίλη». «Αλήθεια, Τουρτούρη?» τον ρώτησε μετά. «Ήρθε ο Άι Βασίλης?» «Θα δεις», απάντησε ο Τουρτούρη και την έβαλε να καθίσει στη θέση του συνοδηγού. Το τρενάκι σφύριξε και το ταξίδι στο όνειρο ξεκίνησε. Όταν πέρασαν μπροστά από το σπιτάκι του ζαχαροπλαστείου, ο Τουρτούρη έδειξε στη Βασιλικούδα κάποιον. «Βλέπεις εκεί?» της είπε, «κοντά στο μυστικό αρκούδο». Η Βασιλικούδα κοίταξε και τι να δει. Ο παράξενος γέροντας του τρένου ήταν εκεί, με κατακόκκινο σκούφο του σεφ και τα μανίκια σηκωμένα να πλάθει κουραμπιέδες. «Α, έτσι πες μου», είπε ενθουσιασμένη η Βασιλικούδα. Η βόλτα με το τρενάκι κατέληξε στο παγοδρόμιο. Δύο παλιοί γνώριμοι του Τουρτούρη εργάζονταν εκεί. Ο Τζέρεμι Κουκί και ο Τζερόνιμο Ρεβίδη καθόταν στο ταμείο και έκοβαν εισιτήρια. Έβαλαν μάλιστα και έπαθλο. Κάθε παιδάκι που θα έπαιρνε 10 τούμπες στον πάγο κέρδιζε και ένα κουπόνι για δωρεά βόλτες στην παγοπίστη. Η Βασιλικούδα και ο Τουρτούρη κατέβηκαν. Καιρός ήταν να δροσιστεί λίγο και ο Τουρτούρη. Πλήρωσαν το εισιτήριο και άρχισαν να στροβιλίζονται στον πάγο. Χόρευαν μαζί στον πάγο, όσο αργά τα μεσάνυχτα. Η Βασιλικούδα τότε αγκάλιασε ευτυχισμένη τον Τουρτούρη και τον αποχαιρέτησε. «Θα σε περιμένω και του χρόνου, Τουρτούρη. Θα σε περιμένω κάθε χρόνο. Ραντεβού την ερχόμενη πρωτοχρονιά». Έμεινε ο Τουρτούρη μόνος στο παγοδρόμιο. Μπήκε στο ψυχροκίνητο και κατευθύνθηκε στο ζαχαροπλαστείο της Ονειρούπολης. Εκεί τον περίμενε ο παράξενος γέροντας. Τους περίμενε πολλή δουλειά. Είχε αρχίσει να χιονίζει σιωπηλά. Οι νυφάδες πύκνωναν συνέχεια. Το πρωί στην Ονειρούπολη όλο θα σκέπαζε το χιόνι. Μία μυρωδιά από φρυσκοψημένες βασιλόπιτες και μελομακάρονα απλώνονταν παντού. Τα κλαδιά του ελαττούλη βάραιναν από το χιόνι. Και κάτω από το χιόνι ξεχώριζαν πολύχρωμα ζαχαρωτά, τυλιγμένα με πολύχρωμες γυαλιστερές κορδέλες. Ο ελαττούλης κατέβαζε τα κλαδάκια του να βοηθήσει τα παιδάκια. Όλα τα παιδάκια της Ονειρούπολης έπαιρναν ευτυχισμένα το δωράκι τους.
Πώς είχε γίνει αυτό, πότε ήρθε η Βασίλης, κανείς δεν κατάλαβε. Μόνο ο Ελαττούλης και η Βασιλικούδα. Η Βασιλικούδα πλησίωσε τον Ελαττούλη και είδε ένα τεράστιο ζαχαρωτό που έγραφε με χρυσά γράμματα για τη Βασιλικούδα από τον Τουρτούρη. Χρόνια πολλά, Βασιλικούδα, και του χρόνου. Όλη τη μέρα στις γειτονιές της Ονειρούπολης ακούγονταν οι χαρούμενες φωνές των παιδιών και ένας-ένας ζωντάνοι βαγιονάνθρωποι, σε κάθε γωνιά, όλοι τους ξεχωριστοί. Καθένας έπαιρνε και ένα γελιστορό δωράκι. Ένας είχε για μύτη ένα ριγέ ζαχαρωτό μπαστούνάκι. Άλλος κρατούσε μία πολύχρωμη ομπρελίτσα από ζαχαρόπαστα. Άλλος φορούσε ένα δροσερό σκουφάκι που κατέληγε σε ένα κουδουνάκι που χτυπούσε γκλιν-γκλιν. Κι άλλος έσφιγγε στα χεράκια του μία κατακόκκινη ζαχαρωτή καρδούλα και από παντού ακούγονταν καρδούλες. Καρδούλες που χτυπούσαν τικ-τακ και υποσχέσεις, φωνούλες που έλεγαν «Σου υπόσχομαι να μην λιώσω ποτέ». Μετά άρχισε το μακρύ, το δύσκολο ταξίδι των χιονάνθρωπων για το Βόρειο Πόλο. Αλήθεια, πόσοι από αυτούς θα καταφέρουν να φτάσουν στο μακρινό τους προορισμό?